Είναι εδώ για δύο αντιπριτάνεις, τους οποίους και για τη βοήθειά της και αν μου επιτραπεί να πω ιδιαίτερα για τον Ναπολέοντα τον Μαραβέλια, η υποστήριξή του προς το τμήμα είναι πάρα πολύ μεγάλη και μας έχει βοηθήσει πολύ. Μου είπανε πως είναι δυνατόν να κόβουμε πίτα 28 Φεβρουαρίου, για μένα δεν είναι πρόβλημα γιατί ακόμη στο σαλόνι μου το χριστουγεννιάτικο δέντρο, αλλά έτσι είναι. Αλλά είπαμε ότι δεν ουσιαστικά βέβαια αν ακολουθούσαμε τη λογική του Σόιμπλε δεν έπρεπε να κάνουμε τέτοια πράγματα γιατί είναι πάνω από τις δυνατότητές μας. Αλλά είπαμε ότι παρόλα αυτά να το κάνουμε γιατί όπως και πέρσι που είχε γίνει είναι μια ευκαιρία να βρεθούμε όλοι εμείς εδώ, να ανταλλάξουμε απόψεις, να δει ο ένας τον άλλον τέλος πάντων, αλλά κυρίως θέλω να πω ότι η σημερινή εκδήλωση έχει και ως στόχο, ας το πω έτσι, τα επίσημα εγγένεια, δεν είναι σαμπάνια για το όνομα, αλλά δεν έφανε, τα επίσημα εγγένεια του τηλεοπτικού μας στούντιο, το οποίο όπως γνωρίζετε και όπως συνεχώς ο κύριος Μύρτου μου επαναλαμβάνει είναι το πιο σύγχρονο στα Βαλκάνια, όπου εγώ βέβαια με παλιά τα ανακλαστικά λέω τι στα Βαλκάνια, αλλά τέλος πάντων είπαμε λόγω της νέας οργάνωσης Ευρώπης πρέπει να το αποδεχθούμε. Βέβαια αυτό το τηλεοπτικό στούντιο το τόσο σύγχρονο έγινε δυνατό να υπάρχει στο τμήμα μας με τη βοήθεια και με την πρωτοβουλία της συναδέλφου της Μαρίας και είμαστε όλοι της Μαρίας Κομινού, τον χρόνο όλοι την ξυπνούν, και είμαστε όλοι ευγνώμονες που βοήθησε και έχουμε αυτό το στούντιο το οποίο ήδη επιβλέπει και για λόγους ιστορίας, για λόγους αν θέλετε ευγνωμοσύνης και για λόγους χαράς αποφασίσαμε όλοι ομόφωνα στο τμήμα να δώσουμε όνομα σε αυτό το τηλεοπτικό στούντιο και να του δώσουμε το όνομα του Βαγγέλη του Σόρογκα, ο οποίος είναι, αν θέλετε, ο άνθρωπος ο οποίος ξεκίνησε όλη αυτή την προσπάθεια των οπτικοακουστικών μαθημάτων, σεμιναρίων, τεχνικής δεξιότητας και κατάρτισης, αλλά και θεωρητικής κατάρτισης των φοιτητών μας. Ξεκίνησε δηλαδή ένας από τους στυλοβάτες, ένας από τους βασικούς στυλοβάτες του τμήματος, μέσα από τη δουλειά, την προσπάθεια, το κέφι και το πείσμα του Βαγγέλη του Σόρογκα και νομίζω όλοι μας, επαναλαμβάνω ομόφωνα, είπαμε ότι θα πρέπει αυτό το τηλεοπτικό στούντιο να πάρει το όνομά του γιατί είναι ουσιαστικά ο χώρος στον οποίο θα θυμόμαστε, βλέπουμε ή έχουμε πάντοτε μπροστά μας το έργο που προσέφερε ο Βαγγέλης ο Σόρογγας στο τμήμα αυτό. Ευχαριστώ πολύ τον Πρόεδρο που έκανε αυτή την δήλωση και τη συνέδεσε πρώτον με μια επίσημη λειτουργία του εργαστηρίου, το οποίο ήδη από πέρσι βρίσκεται σε μια, ας πούμε, επιχειρησιακή ετοιμότητα. Επίσης είναι μεγάλη μου χαρά ότι ο παιδικός μου φίλος και στενός μου συνεργάτης Βαγγέλης Σόρογγας κατά κάποιο τρόπο του κάνουμε ένα φόρο τιμής για τα
πολύ πολύτιμα πράγματα τα οποία μας έχει προσφέρει όλα αυτά τα χρόνια και γιατί χωρίς αυτόν οπωσδήποτε δεν θα υπήρχε αυτό το εργαστήριο και δεν θα υπήρχε αυτή η στροφή, η απαραίτητη στροφή στην οπτικοακουστική παιδεία. Σε ό,τι αφορά το στούντιο, έχει υπάρξει αρρωγός και έχει τεκμηριώσει τις εκδηλώσεις του Πανεπιστημίου και του Τμήματος. Ενδεικτικά υπάρχουν κάποιες ημερίδες που έγιναν χάρη στη χορηγία του Μιχάλη του Σταθόπουλου για τα θέματα δεοντολογίας, η ημερίδα που έγινε για το θέμα της πώς παραβιάζεται η δεοντολογία, η ημερίδα που έγινε με την Πέπτη Ριγοπούλου για τα θέματα της παρακολούθησης του ξένου τύπου και η ημερίδα που έγινε με τα ερευνητικά του Μιχάλη του Μεϊνάρη. Επίσης, για να πούμε τώρα τι προσπαθεί να κάνει το τμήμα το στούντιο εκτός από την εκπαίδευση, υπάρχει ένα ντοκιμαντέρ που με τη βοήθεια της Κλεόνης της Φλέσσα έχει γυριστεί πέρσι σε χώρους που έρχονται οι μετανάστες στον Πειραιά και το οποίο ελπίζουμε να ολοκληρώσουμε. Για το Γιώργη το Λάπα, στην έκθεση Happy Birthday, έχει κινηματογραφηθεί ένα υλικό, το οποίο ελπίζουμε ότι θα συμπληρωθεί. Παραδοσιακά να ακούσω το πρώτο κομμάτι για το Πανεπιστήμιο, που ουσιαστικά για τον Πρίτανή μας που συμβολίζει και εκπροσωπεί το Πανεπιστήμιο. Ποιος θα το πάρει αυτό, δεν ξέρω, θα το πάρουμε στο γραφείο. Η εποχή όπου πάντοτε ο Πρίτανης κέρδιζε το φλουρί δεν πέρασε. Στη συνέχεια θα πρέπει να το τονίσω εδώ πέρα, στη συνέχεια το δεύτερο κομμάτι δικαιωματικά πάει στον κύριο Μεταξά για λόγους ιστορίας του τμήματος και ύπαρξης αυτού του τμήματος και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το τρίτο θα έπρεπε να πάει στον κύριο Σταθόπουλο, αλλά δεν είναι εδώ, τι έκανα να το φυλάξω. Θα το φυλάξω. Ωραία. Είχε σπάσει. Τώρα συνεχίζεται ας το πούμε, ιεραρχική δομή. Το επόμενο κομμάτι για τον Αντιπρίτανη, τον κύριο Μαραβέλια. Άντε, έφυγε η ζάχαρη. Το επόμενο για τον κύριο τον Αντιπρίτανη, τον κύριο Μιλωνά. Δεν βλέπω φλουρί, πάει άδειο τα πάρουμε. Για το επόμενο για τον κύριο Κοσμήτορα. Νομίζω ότι εφόσον τελείωσε η επίσημη διανομή, τότε δηλαδή αρχίζω και κόβω και όποιος έρχεται εδώ παίρνει ένα κομμάτι. Η Ρούλα λέει κι άλλο. Έχουμε δεύτερο. Η Ρούλα πήγε στο Σουρί. Να πάει στη Ρούλα. Και είπαμε για λόγους χωρικούς, δηλαδή χώρους, ίσως είναι καλύτερα να μας μιλήσει τώρα, παρακαλώ, ησυχία, ησυχία, να μας μιλήσει τώρα ο Βαγγέλης ο Σόροκας και να πάμε μετά κάτω για την ονοματοθεσία και τα ηγέτα. Βαγγέλη, σε παρακαλώ. Παρακαλώ, ησυχία. Θα είμαι πολύ σύντομο. Αξιότιμοι κύριε Αντιπριτάνη, κύριε Κοσμήτορα, κύριε Πρόεδρε του Τμήματος Επικοινωνίας και Μέσω Μαζικής Ενημέρωσης,
κύριοι συνάδελφοι και φίλοι, κύριοι προσκεκλημένοι του τμήματος, αισθάνομαι βαθιά συγκίνηση για την απρόσμενη μεγάλη τιμή που μου αποδίδεται σήμερα. Ιδιαίτερα γιατί προέρχεται από τους καθηγητές του Τμήματος Επικοινωνίας και Μέσων Μαζικής Ενημέρωσης του Πανεπιστημίου Αθηνών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Υπηρέτησα το τμήμα αυτό από τη γέννησή του το 1990 και για 20 περίπου χρόνια όταν συνταξιοδοτήθηκα πριν από 7 χρόνια. Χάρη στην ολόθερμη υποστήριξη των εκάστοτε προέδρων του τμήματος και των διδασκόντων του τμήματος, ιδιαίτερα της συναδέλφου και φίλης κυρίας Μαρίας Κομνηνού, δημιουργήσαμε ένα τηλεοπτικό και ραδιοφωνικό στούντιο, δίνοντας έτσι την ευκαιρία σε όλους τους φοιτητές μας να σχεδιάσουν και να πραγματώσουν τα δικά τους προγράμματα. Σας είμαι ευγνώμων για τη μεγάλη αυτή σημερινή τιμή. Εύχομαι σε όλους καλή υγεία και πρόοδο. Σας ευχαριστώ. Οπότε, άμα θέλετε, πάτε κάτω. Άμα δεν πάρετε το Βασιλόπουλο, δεν θα βρεθεί το δουλεί. Βρέθηκε το με συμμετοχή του Ροβίου Μανθούλη και του Μάνου Ζαχαρία. Από κάπου έρχονται αυτά. Στην πατρίδα μου λοιπόν. Είναι ατυχία. Γιατί είναι σε καλύτερη κατάσταση. Είναι σε καλύτερη κατάσταση. Κάνε ό,τι κάνει. Εδώ είναι το και είναι προσφορά της απόφοιτης μας. Έχουμε σουμάδα και αντιδαλατά μεταφημίσεις της Παραγωγής. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Ο Σάββας Μιχαήλ είχε γίνει μια από τις πρώτες δουλειές μας ήθελε πάρα πολύ αυτή η δουλειά να ολοκληρωθεί και η μία και οι άλλοι. Και η δουλειά του Βλάπα, ας πούμε, η οποία είναι και μάθημα στο μεταπτυχιακό, στις πολιτισμικές και τεχνικές σπουδές. Με τη βοήθεια της Πέρας του Βολκίνου και της φοιτήτης της Λίβου. Μπορείτε να σταθείτε λίγο εκεί στο κέντρο να βλέπω από σειρά, στη σειρά παρακαλώ. Μου άρεσε πάρα πολύ το. Ναι,